Αγαπητοί φίλοι και φίλες, γεια σας για μία ακόμα φορά στο δικό μου κανάλι τώρα.gr. Είδα ότι οι προηγούμενες 96 ώρες άρεσαν σε πολλούς με την Transparent Tarot. Έτσι λοιπόν θα συνεχίσουμε και σήμερα με τον ίδιο τρόπο, χρησιμοποιώντας σαμάνικους χρησμούς αντί για δύο διαφορετικά καταστρώματα, την Transparent του Waite, κλασική, τη ρίζα προβλήματος του Νταλή και θα συνεχίσουμε με τους αγγελικούς χρησμούς σαν συμβουλή. Είμαστε λοιπόν έτοιμοι, αγαπητοί φίλοι και φίλες, για να ξεκινήσουμε. Και αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, μπαίνουμε και στο δικό σας το ζώδιο για να ολοκληρώσουμε με την πρώτη εξάδα. Πάμε να δούμε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, θα πω και σε εσάς τη σύντομη εισαγωγή. Κάποιοι μπορεί να το έχετε καταλάβει, κάποιοι όχι. Εδώ έχουμε την κάρτα του τρελού, αλλά χωρίς τον τρελό. Υποδηλώνει την κάρτα, η οποία έχει το γκρεμό, υποδηλώνει τα χιονισμένα βουνά, τα οποία είναι η ψυχρή κοινωνία, στην οποία πρόκειται από στιγμή σε στιγμή να μπει ο τρελός. Θα τον γεννήσει η Ταορέτ. Ταορέτ είναι θεά της γέννησης και θεά του σκότους στην αρχαία Αιγυπτιακή μυθολογία. Μισή κροκόδιλος κάτω από το νερό και υποπόταμος πάνω από το νερό. Είναι η αντίστοιχη δική μας γέα. Έτοιμη λοιπόν να τον ρίξει έξω στην ψυχρή κοινωνία για να αρχίσει να παίρνει τα δικά του μαθήματα και να αναπτύσσει τις δικές του ικανότητες και δεξιότητες. Πάμε να δούμε λοιπόν τι είναι αυτό το οποίο υπόψη ότι η λέξη του τρελού σαν λέξη κλειδί σημαίνει θέλω. Για να δούμε λοιπόν εδώ, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, τι είναι αυτό το οποίο εσείς θα θέλετε για τις επόμενες 96 ώρες. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Παρθένοι. Αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, εδώ έχουμε μια κάρτα που έχει πάρα πολύ καιρό να έρθει. Είναι η κάρτα του Υφαντή των ονείρων. Είναι η κάρτα η οποία σημαίνει πρόσβαση. Υποδηλώνει ότι εσείς θέλετε να έχετε πρόσβαση στα δικά σας τα όνειρα για να μπορέσετε να τα υλοποιήσετε. Και γενικά ο Υφαντής των ονείρων είναι εκείνος ο οποίος αυτό που κάνει είναι ότι υφαίνει τον ιστό της ζωής. Άλλες φορές διαπιστώνει ότι κάνει κάποια λάθη, άλλες φορές αυτό το οποίο κάνει είναι ότι επιδιορθώνει τα λάθη για να μπορέσει να κάνει τον ιστό όλο και πιο όμορφο, όλο και πιο τέλειο. Εδώ βλέπουμε έναν σαμάνο ο οποίος δείχνει ότι είναι σε ύπνο. Στον ύπνο αυτό βλέπουμε ότι παρουσιάζονται τα αρχέτυπα, τα οποία είναι η λευκή κουκουβάγια, η οποία υποδηλώνει τη σοφία και την επιθυμία για να φύγει από τοξικά άτομα. Βλέπουμε εδώ ακριβώς ότι υπάρχει η κάρτα, το αρχέτυπο της Αλεπούς, το οποίο υποδηλώνει την διπλωματία και την πονηριά. Έχουμε εδώ ακριβώς το τρισκέλιον, το οποίο υποδηλώνει τον αγώνα της ζωής, δηλαδή η γέννηση, να το πω έτσι με αυτόν τον τρόπο, αγώνας θάνατος. Έχει τη μορφή του άλλου σαμάνου που παρουσιάζεται εδώ ακριβώς, είναι επάνω και υποδηλώνει ένα άτομο το οποίο είναι σε μια φάση απολογισμού ζωής. Όλες αυτές οι εικόνες συγκεκριμένες είναι μέσα σε αυτό το δικό σας μυαλό. Τι ακριβώς πρέπει να κάνετε διαμέσου των εμπειριών ζωής. Πάμε να δούμε λοιπόν εδώ, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, ποια είναι η πρόσβαση, πού θέλετε να έχετε πρόσβαση εσείς. Πάμε λοιπόν να το δούμε διαμέσου της Transparent Tarot. Παρθένοι. Πάμε λοιπόν να το δούμε, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, εδώ έχουμε πρώτα μια άσχημη κάρτα επάνω στα θέματα τα οποία είναι καθαρά τα χρηματοπιστωτικά. Εδώ υποδηλώνει ότι υπάρχει μια θλίψη, υπάρχει μια κατάσταση μιζέριας. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο θέλετε εσείς, αγαπητοί φίλοι και φίλες,
είναι ότι ψάχνετε να βρείτε κάποιον τρόπο για να μπορέσετε να ξεφύγετε από αυτή τη θλίψη και τη μιζέρια που έχετε το τελευταίο χρονικό διάστημα. Άρα λοιπόν αυτό μας λέει ότι αγωνίζεστε εδώ και αρκετό χρονικό διάστημα να βρείτε πρόσβαση στην λύση των δικών σας οικονομικών προβλημάτων. Το βέβαιο όμως είναι ότι μέσα στις επόμενες 96 ώρες εσείς δεν θα μπορέσετε να τη βρείτε. Και για να περάσουμε, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, και σε θέματα τα οποία είναι καθαρά αισθηματικά. Αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, επίσης το ίδιο υπάρχει και μία κάρτα η οποία πέφτει στην ίδια θέση. Θα τις βάλω όμως δίπλα-δίπλα, αλλά οι δύο αυτές κάρτες είναι συνώνυμες. Η μία κάρτα είναι το άστρο ανεστραμμένο, το οποίο επίσης σημαίνει μιζέρια, θλίψη, υποδηλώνει χαμένη αγάπη και έχουμε και εδώ ακριβώς στα οικονομικά την κρίση ανεστραμμένη που υποδηλώνει μιζέρια, θλίψη. Άρα λοιπόν μας κάνει μια μεγάλη αποκάλυψη, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Εδώ μας λέει ότι εσείς ζητάτε, θέλετε να έχετε μια πρόσβαση στη δική σας ζωή, στα δικά σας όνειρα, σαν να θέλετε να μπείτε σε μια φάση διαλογισμού για να διώξετε αυτή τη μιζέρια και αυτή τη θλίψη ή τη μελαγχολία, με συγχωρείτε, η οποία σας διακατέχει σε θέματα τα οποία είναι επαγγελματικά, χρηματοοικονομικά αλλά και αισθηματικά. Για να δούμε ποια είναι η ρίζα του προβλήματος διαμέσου της χρυσής ταρό του Νταλή. Πάμε λοιπόν να το δούμε εδώ, χρηματοπιστωτικά διαμέσου της ταρό του Νταλή. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, εδώ είναι ο βασιλιάς των κυπέλων. Μια δύσκολη κάρτα, γιατί η κάρτα αυτή υποδηλώνει ότι εσείς μπορεί να εμπιστευθήκατε κάποια άτομα τα οποία να ήταν διπρόσωπα. Άτομα στα οποία εσείς εμπιστευθήκατε, λέει, τα δικά σας τα όνειρα, αλλά τα άτομα αυτά μπορεί να σας έδωσαν κάποιες υποσχέσεις, όμως δεν τις στήρισαν. Αυτή είναι η ρίζα του δικού σας προβλήματος, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι. Άτομα τα οποία ήταν καθαρά διπρόσωπα. Για να δούμε τι έχει να πει τώρα εδώ ο αγγελικός χρησμός όσον αφορά για εσάς. Ποια είναι η στάση την οποία θα πρέπει να υιοθετήσετε για τις επόμενες 96 ώρες. Πάμε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι. Για να το δούμε. Αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, εδώ έχουμε την κάρτα η οποία είναι το 1144. Έλατε να το διαβάσουμε μαζί. Το 1144 λέει ότι εσείς θα πρέπει, λέει, να αναπτύξετε περισσότερο, να κινηθείτε σε πιο ψηλές δονήσεις. Δείχνει ότι τα πράγματα, αν εσείς διώξετε όλες αυτές τις αρνητικές σκέψεις για μιζέρια, το ένα, το άλλο κτλ. Και υιοθετήσετε αυτό το αρχέτυπο ότι μπορεί να εφάνετε ένα καινούριο όνειρο, να ξέρετε, λέει, ότι τα πράγματα θα πάνε πολύ καλύτερα από ό,τι, λέει, εσείς, λέει, φαντάζεστε. Να ξέρετε ότι σίγουρα τα πράγματα δεν είναι τώρα το ό,τι, λέει, το καλύτερο. Όμως, μία σπάνια ευκαιρία είναι εκείνη η οποία πρόκειται να μπει μέσα στη δική σας ζωή. Είτε αυτό μπορεί να αφορά έναν κεραυνοβόλο έρωτα, είτε μπορεί να αφορά μία μεγάλη επαγγελματική ευκαιρία η οποία θα υπερβαίνει κατά πολύ τις δικές σας προσδοκίες. Αυτό λοιπόν, εδώ μιλάμε για υψηλές δονήσεις, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Ξέρετε, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, νομίζω και τώρα που διαβάζω για δονήσεις, ότι κάποια στιγμή θα πρέπει να κάνω μία εκπομπή όπου θα πρέπει να αρχίσω να χωρίζω σε πεντανούς ποιος είναι ο αντίστοιχος άγγελος,
του καθενός, ποιος είναι ο αντίστοιχος δαίμονας, ποιοι είναι οι πειρασμοί τους οποίους βάζω, και από την άλλη πλευρά να λέω ποιες είναι οι δονήσεις με τους οποίους θα πρέπει να επικαλείται κάποιος τον δικό του άγγελο ή τον άγγελο της ημέρας, προκειμένου να ελοποιηθούν τα δικά του όνειρα. Θα περιμένω, τώρα μου ήρθε αυτή η ιδέα, θα περιμένω στην πραγματικότητα μια απάντηση πάνω σε αυτό το ερώτημα. Αυτό λοιπόν, αγαπητοί φίλοι και φίλες, όσοι από εσάς μπήκατε για πρώτη φορά στο δικό μου κανάλι, χαίρομαι, σας καλωσορίζω, πιστεύω να σας άρεσε. Σε όσους άρεσε δεν έχετε παρά να κάνετε εγγραφή στο δικό μου κανάλι, να υποβάλλετε τα δικά σας σχόλια, να κάνετε like και κοινοποιήσεις. Να πω ακόμα, αγαπητοί φίλοι και φίλες, ότι γίνονται προβλέψεις, διαζώσεις στο δικό μου γραφείο Πάρου 15 ή γίνονται ακόμα και εξ αποστάσεως. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί φίλοι Παρθένοι, όσοι από εσάς ζητάτε μία άμεση λύση στα δικά σας προβλήματα, μπορούμε να το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο. Τέλος, για άτομα τα οποία είναι σοβαρά ενδιαφερόμενα, μόνο σοβαρά ενδιαφερόμενα για ταρό, παραδίδονται μαθήματα με τον ίδιο τρόπο. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για την παρακολούθησή σας. Εύχομαι να έχετε μία όμορφη και δημιουργική εβδομάδα.